Ενδιαφέρουσα επιστημονική μερίδα με θέμα τον ζαχαρόδι διαβήτη πραγματοποιήθηκε στο Δημαρχείο Παλαιού Φαλήρου. Με την ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας κατά του διαβήτη, το Διαβητολογικό Τμήμα του Ιατρικού Παλαιού Φαλήρου, με την ευγενική υποστήριξη του τοπικού Δήμου, διοργάνωσε ενημερωτική ημερίδα για την πρόληψη και τις σύγχρονες μεθόδους αντιμετώπισης του ζαχαρόδι διαβήτη. Με σκοπό την ευαισθητοποίηση του κόσμου, αλλά και την ενημέρωση σχετικά με την πρόληψη, την αντιμετώπιση, καθώς επίσης και τις νεότερες εξελίξεις για το ζαχαρόδι διαβήτη. Με την ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας κατά του ζαχαρόδι διαβήτη, το Ιατρικό του Παλαιού Φαλήρου γνωστοποίησε την πρόθεσή του να αναπτύξει πρωτοβουλίες υποστήριξη των ανθρώπων που αντιμετωπίζουν πρόβλημα με το ζαχαρόδι διαβήτη. Εβδομάδα ευαισθητοποίησης για το ζαχαρόδι διαβήτη από 14 έως 20 Νοεμβρίου. Καθημερινά, ο Δόκτωρ Ιωάννης Ντούπης θα εξετάζει στο Ιατρικό Παλαιού Φαλήρου από ώρα 10 έως 1 δωρεάν ιδρύει το Diabetes Club με σημαντικές παροχές, έτσι ώστε να δώσει τη δυνατότητα σε όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα με ζαχαρόδι διαβήτη να επωφεληθούν από τις υψηλές υπηρεσίες που προσφέρει το Διαβητολογικό Ιατρείο του Παλαιού Φαλήρου. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε προς το προλαμβάνειν του ζαχαρόδι διαβήτη επιτυγχάνεται ακολουθώντας πιστά τις ιατρικές συμβουλές.